Und noch etwas muss ich dazu sagen. Ein Künstler, der sich voll und ganz seiner Aufgabe widmet, kann gar nicht politisch denken. Und das ist bei einem Künstler, oder alle Künstler in der Vergangenheit, die Großes geschaffen haben. Und ich habe die Materie, die Motive so gut als möglich fotografiert und filmisch gestaltet. Ob das nun Politik war oder ob es über Gemüse gab oder über Obst gab, das war mir ganz wurscht. Das war ich verstehe das gar nicht. Καλά ρε, θα με τρελάνετε εντελώς. Μιλάμε για το μεγαλύτερο κτήνος στην ιστορία του κινηματογράφου. Ρε εσύ, αυτό είναι άλλο. Μην μπερδεύεις την πολιτική με την αισθητική. Εγώ δεν σου λέω ότι ήταν ηθικά άψογο αυτό που έκανε. Αυτό μας έλειπε. Παραβλέπεις όμως ότι η αισθητική της είναι άψογη. Μα αυτό ακριβώς λέω. Η αισθητική της είναι που με αφήνει παντελώς αδιάφορο. Και αν Ιαπωνέζο τουρίστα να έβαζες να τραβήξει ένα συνέδριο με 500.000 ανθρώπους, μεγαλείο θα έβγαινε. Εγώ δεν συμφωνώ καθόλου. Έχει δίκιο η Κατερίνα. Νομίζω ότι η Ρίφενσταλ προχώρησε την κινηματογραφική ματιά περισσότερο από οποιονδήποτε άλλο στην εποχή της. Και δεν λέω μόνο για το θρίαβο της θέλησης, δες και τα άλλα έργα της. Έλεος ρε παιδιά. Η γυναίκα είχε όλα τα μέσα στη διάθεσή της και τον πιο εκπαιδευμένο στρατό κομπάρσων στην ιστορία. Είναι όμως γυναίκα δημιουργός το 1930. Αυτό είναι σημαντικό. Εντάξει, αυτό κι αν είναι μύθος. Γιατί είναι μύθος? Γιατί από τις αρχές του αιώνα ως τη δεκαετία του 30 υπάρχουν τουλάχιστον 100 γυναίκες σκηνοθέτες και μάλιστα με πολύ πιο πρωτοποριακό έργο. Απλώς η Ρίφενσταλ έμεινε στην ιστορία χάρη στη σύνδεσή της με τους Ναζί. Ξεχνάς όμως ότι αυτό την κυνηγούσε όλη της τη ζωή. Μπορεί να την κυνηγούσε, αλλά τώρα όλοι κόπτονται για την αποκατάστασή της. Αισθητική και μαλακίες. Η ταινία είναι γεμάτη λάθη. Τι είδους λάθη δηλαδή? Να, για παράδειγμα, στη 1 ώρα και 4 λεπτά. Ανάμεσα σε 3 γιγαντιαία λάβαρα με σβάστηκες φαίνεται ξεκάθαρα το βαγονέτο του συνεργείου καθώς κινείται προς τα κάτω. Και αυτό είναι κάτι το οποίο αναιρεί την αξία της Ρίφενσταλ ως κινηματογραφίστριας. Φυσικά, γιατί δεν είναι μόνο αυτό, είναι και πολλά άλλα. Άσε που ούτως ή άλλως είναι φρικτός ο τρόπος που έκανε καριέρα. Για να καταλάβεις, το 1932 ο Γκέμπελ ζήτησε από το Φριτζ Λανγκ να γίνει αυτός ο κινηματογραφιστής του κόμματος. Και ο Φριτζ Λανγκ όχι μόνο αρνήθηκε, αλλά αναγκάστηκε να αυτοεξοριστεί. Ενώ η Λένη δεν έχασε ευκαιρία. Ωραία. Και είναι κάτι αυτό το οποίο επηρεάζει την ποιότητα της ταινίας. Δεν σε κατάλαβα. Δηλαδή αυτό δεν είναι σημαντικό?
Και όλα αυτά βέβαια χωρίς να λάβουμε υπόψη μας τη φρίκη του περιεχομένου. Αν και δεν αποτελεί θέμα της σημερινής μας παρουσίασης το κατά πόσο η τέχνη μπορεί να μείνει ανέγκυχτη από την πολιτική. Μπορούμε τώρα να προχωρήσουμε στις ερωτήσεις. Στη συνέχεια θα σας δείξω αυτά τα 7 σημεία, τα οποία με ασφάλεια θα μπορούσαμε να ονομάσουμε λάθη, με αυστηρά αισθητικούς κινηματογραφικούς όρους. Παρακαλώ. Σκεφτήκατε ποτέ πόσο διαφορετικός θα ήταν ο κινηματογράφος χωρίς τη Λεν Ρίφενσταλ? Αν σύμφωνα με το Wittgenstein η γλώσσα μας είναι τα όρια του κόσμου μας, τότε η Λεν Ρίφενσταλ μέσα από μια νέα κινηματογραφική γλώσσα μας έδωσε ένα νέο κόσμο. Ναι, το καταλαβαίνω, αλλά τι σημαίνει αυτό? Κι αν δεν υπήρχε ο Φον Μπράουν, μπορεί να μην είχε πάει ο άνθρωπος στο φεγγάρι. Νομιμοποιεί αυτό τους βομβαρδισμούς του Λονδίνου? Ωστόσο, οι εικόνες της Leni Riefenstahl είναι ηθικά ακέραιες, καθώς δεν εξαπατούν τον θεατή, απλώς του εκθέτουν τα δεδομένα. Άλλο ζήτημα αν εμείς είμαστε αντίθετοι με τα δεδομένα αυτά. Σας διαφεύγει όμως ότι αυτό θα μπορούσε να ισχύει για κάθε ντοκιμαντέρ σε σχέση με κάθε μυθοπλασία. Είναι φανερό. Συγχαίρεται τα Γιάννη με τους τρόπους. Ναι, πάντως δεν είναι αυτό το θέμα μας. Θα ήθελα να επικεντρωθούμε μόνο στο ζήτημα της αισθητικής. Ακόμη όμως κι αν δεχθούμε ότι όλα όσα αναφέρατε είναι λάθη, αφορούν την τεχνική της Leni Riefenstahl και όχι την αισθητική του έργου της. Δεν είναι ζήτημα αισθητικής? Τα vertical στα λάβαρα με τις βάστικες, ή οι κακές ερμηνείες των ηθοποιών, ή το σφιχτό μοντάζ στα κοντινά πλάνα του Χίτλερ που ορίεται? Ακριβώς. Αυτό που λέτε επιβεβαιώνει την αίσθηση που μου δημιουργήσατε από την αρχή. Δεν με πείσατε ότι σας απασχολεί η αισθητική. Στην εισήγησή σας επανέρχεστε διαρκώς στο ζήτημα της πολιτικής. Πρέπει να βρω κι άλλα λάθη, κι άλλα λάθη. Πρέπει να βρω ένα δυνατό λάθος. Πρέπει να βρω ένα δυνατό λάθος. Die Kunst muss bereinigt sein von der Pest der Politik. Der Künstler muss Abstand halten von dem Schmutz des schnöden alltäglichen Lebens. Dann und nur dann kann sein Werk die volle Geltung erlangen, die es braucht, um in die Sphäre der Ewigkeit vorzudringen. Κινηματογράφος Ελίσποντος, ο θρίαμβος της θέλησης, ώρα ενάρξεως 9. Κινηματογράφος Θεανό, ο θρίαμβος της θέλησης, ώρα ενάρξεως 9. Κινηματογράφος Λαϊκών, ο θρίαμβος της θέλησης, ώρα ενάρξεως 9. Κινηματογράφος Σινεέπ, ο θρίαμβος της θέλησης, ώρα ενάρξεως 9. Κινηματογράφος... Για μας λευτεριά, για να φτιάξουμε τα όσα κρεμίσαν, ας κοιτάξουμε μόνο μπροστά. Η Ελλάδα ποτέ δεν πεθαίνει, δεν της πιάζει φοβερά καμιά. Μόνο λίγο καιρός αποσχαίνει και ξανά προς τη δόξα τραβά. Και ξανά προς τη δόξα τραβά. Πρέπει να βρω ένα δυνατό λάθος.
Κοίτα, ουσιαστικά ο θρίαμβος της θέλησης είναι η κινηματογραφική κάλυψη του 6ου συνεδρίου του Εθνικοσοσιαλιστικού Κόμματος το 1933 και μάλιστα μετά από ανάθεση του ίδιου του Χίτλερ. Πάντως νομίζω ότι η ίδια περίπου κριτική έγινε και στον Έζρα Πάουντ, όσον αφορά τη σχέση του με το φασισμό εννοώ. Ναι, αλλά δεν λέω γι' αυτό. Μιλάμε ότι η ταινία έχει βασικά λάθη. Να σου πω ένα για παράδειγμα. Στο 13ο λεπτό υπάρχει μια σκηνή με την κάμερα μέσα σε βάρκα, όπου φαίνεται καθαρά η σκιά ολόκληρου του συνεργείου, καθώς περνάει δίπλα από ένα μνημείο. Λάθος πρωτοετούς. Και φαίνεται πολύ αυτό. Βγάζει μάτι, σου λέω. Αλλά το πιο φοβερό από αυτά που διάβασα είναι ότι το 1940, σε μια άλλη της ταινία, το Τίφλαντ, χρησιμοποίησε ως κομπάρσους κάποιους τσιγκάνους χορευτές και μουσικούς που πήρε από στρατόπεδο συγκέντρωσης. Και ενώ τους είχε υποσχεθεί ότι θα τους ελευθερώσει, μετά τα γυρίσματα της ταινίας τους γύρισε πίσω, όπου φυσικά τους εκτέλεσαν. Ναι, ρε παιδί μου, πολύ χοντρό αυτό, αλλά δεν έχει σχέση με την αισθητική. Πάντως, όπως και να έχει, τα λάθη είναι λάθη. Όχι. Ζήτημα χρόνου. Υπάρχει κάποιο λάθος σημαντικό. Ναι. Ναι, λέγε γρήγορα. Όχι, αποκλείεται. Έχω δουλειά. Όχι, δεν μπορώ. Ναι, τα λέμε. Στη 1 ώρα και 4 λεπτά. Το βαγονέτο του συνεργείου. Το βαγονέτο του συνεργείου καθώς γίνεται προς τα κάτω. Ανάμεσα στις 3 γιγαντία λάβαρα. Το βαγονέτο του συνεργείου κινείται προς τα κάτω. Ανάμεσα σε 3 γιγαντία λάβαρα. Το βαγονέτο του συνεργείου. Το βαγονέτο του συνεργείου καθώς γίνεται προς τα κάτω. Λάθη στους χειρισμούς, λάθη στο μοντάζ και μία ερμηνεία χειρότερη από την άλλη. Γλυκερή αισθητική με τα πλήθη να χαμογελούν σαν ηλίθια και ομιλητές να φτύνουν άναυσες κραυγές στα μούτρα των ηλίθιων υπηκόων τους. Ηρέμησε. Η ανάλυση σου βασίζεται σε σημερινά κριτήρια. Χαίρεσαι μέρα, Κατέρινα. Γιατί δηλαδή εσύ με τι κριτήρια κρίνεις το έργο του Μπέρτοφ? Για πες, τι θα μας πεις για τον άνθρωπο με την κινηματογραφική μηχανή? Η αλήθεια είναι ότι και αυτό είναι αριστούργημα. Και πείτε μου, γιατί μέχρι σήμερα δεν έχει υπάρξει ούτε μία αρνητική κριτική που να αφορά την αισθητική του θριάμβου της θέλησης. Ούτε μία δημοσίευση.
Μας τα έχεις πρίξει. Αυτά που έγραψε ο Steve Bull μια χαρά ήτανε. Πλάκα μας κάνεις. Ό,τι έγραψε ο Steve Bull το 1973 τα μάζεψε πίσω όπως μέσα σε 6 μήνες. Γιατί? Πες μας γιατί. Έλα αρέσει τώρα. Τι σενάρια είναι αυτά? Σενάριο όχι, αυτό που λέω είναι γεγονός. Ούτε μία δημοσίευση. Στο 14ο λεπτό. Η σκηνή με την κάμερα μέσα σε βάρκα. Ολόκληρη σκιά φαίνεται καθαρά, η σκιά του συνεργείου καθώς περνάει δίπλα στο μνημείο. Η σκιά ολόκληρου του συνεργείου. Αν είναι δυνατόν, υπάρχει μια σκηνή με την κάμερα μέσα σε βάρκα και φαίνεται καθαρά η σκιά ολόκληρου του συνεργείου. Ολόκληρου του συνεργείου. Στο 13ο λεπτό. Μια σκηνή με την κάμερα στη βάρκα. Αυτό υπάρχει σκηνή με την κάμερα μέσα στη βάρκα. Φαίνεται καθαρά η σκιά ολόκληρου του συνεργείου. bereinigt sein von der Pest der Politik. Leni? Der Künstler muss Abstand halten von dem Schmutz des schnöden alltäglichen Lebens. Leni. Ωστόσο, οι εικόνες της Λένι Ρίβενσταλ είναι ηθικά ακέραιες. Λένι, το βρήκα το λάθος. Την τεχνική της Λένι Ρίβενσταλ και όχι την αισθητική του έργου της. Το λάθος το βρήκα, Λένι. Δεν με πείσατε ότι σας απασχολεί η αισθητική. Θέλετε κάτι, τι συμβαίνει? Γιατί με κοιτάτε έτσι? Γιατί... Τι θέλετε? Τι θέλετε από... Τι θέλετε... Όλα εναντίον μου.
φίλοι μου. Όχι, αποκλείεται. Ποιος όμως? Ποιοι ξέρουν? Κάποιος δικός μου. Δικός μου. Ο Μιχάλης. Αποκλείεται, τι είναι αυτά που σκέφτομαι. Ο Σάκης. Όχι. Δεν μπορεί, αποκλείεται, αδύνατον. Η Κατερίνα. Κατερίνα. Η Κατερίνα. Όπως καταλάβατε, διατρέξαμε μέγα κίνδυνο. Νομίζω πως υπερβάλλατε ελαφρώς. Δεν υπερβάλλω καθόλου. Αντιθέτως, θεωρώ ότι εκτιμήσαμε σωστά από την αρχή την επικινδυνότητά του. Δηλαδή εννοείται ότι οι έρευνες του απέδωσαν. Ακριβώς. Ευτυχώς που δεν έλειψε από δίπλα του ούτε μία στιγμή. Μήπως θα μπορούσατε να γίνετε πιο σαφείς? Ποιο ακριβώς είναι το λάθος που ανακάλυψε? Λοιπόν, στη 1 ώρα, 26 λεπτά και 54 δευτερόλεπτα, στην κεντρική παρέλαση μπροστά στο Φίρερ, υπάρχει στην εξωτερική πλευρά της ένατης σειράς ένας οπλίτης, ο οποίος παρελάβει εσφαλμένα. Εσφαλμένα? Ανάποδα. Πηγαίνει ανάποδα. Ίδιο χέρι, ίδιο πόδι. Απορώ πως δεν πέφτει. Είναι δυνατόν να μην το πρόσεξε αυτό, κυρία Ρίφενσταλ? Δυστυχώς. Ωστόσο, και πάλι, δεν μου φαίνεται τόσο τραγικό. Μα σοβαρολογείτε? Φανταστείτε το. Στην πιο οργανωμένη παρέλαση του πιο πειθαρχημένου πλήθους στην ιστορία, ένας οπλίτης πηγαίνει ανάποδα. Η παραφωνία μέσα στην ομοιομορφία και η Ελένη Ρίφενσταλ δεν το προσέχει καν. Σχάισε. Ναι, τώρα που το ξανασκέφτομαι, δεν είναι καθόλου μια γέλια. Ας είμαστε ψύχρεμοι. Όσο είναι στο ψυχιατρίο, δεν έχουμε τίποτε να φοβηθούμε. Έτσι δεν είναι? Αυτή τη στιγμή τίποτε. Πρέπει να βεβαιωθούμε όμως ότι θα τον κρατήσουν σε καταστολή για πολύ καιρό ακόμη. Ηρέμησε. Η ανάλυση σου βασίζεται σε σημερινά κριτήρια. Ηρέμησε. Ξεχνάς όμως ότι αυτό το κυνηγούσε σε όλη τη ζωή. Ηρέμησε. Πρέπει να βεβαιωθούμε όμως ότι θα τον κρατήσουν σε καταστολή για πολύ καιρό. Ηρέμησε. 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 Αρκετά, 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 αρκετά. Εντάξει, εγώ το περίμενα. Ναι, κάπως έπρεπε να μηνθεί. Πήγα και τον είδα χθες. Είναι καλά? Καλύτερα. Πρώτη φορά που δέχτηκε να μου μιλήσει. Νιώθει πολύ άσχημα για τα τελευταία. Ρωτούσε και τι κάνεις. Σοβαρά. Αν ξαναμιλήσετε, πες του όλα εντάξει.